παραμονή Χριστουγέννων σήμερα και είπα να κάνω vlog μας, ένα mini vlog μας που θα είναι σήμερα και αύριο ουσιαστικά. Τώρα η ώρα είναι π' 11 και έχω υποσχεθεί ότι θα πάω τα αδερφιά μου για κάλαντα, γιατί η μικρή μου αδερφή είναι αρκετά μικρή για να είναι τον αδερφό μου πολλές ώρες, οπότε θα κουραστεί, οπότε θα πάω μαζί για να... ναι, για support. Θα πάω και εγώ τα κάλαντα σε μικρό παιδί. Οπότε ναι, ξύπνησα, έκανα ένα ντους, το οποίο συχαίνομαι να κάνω το πρωί, αλλά ναι. Για όσους λοιπόν μπορεί να μην ξέρουν, τα vlog μας είναι vlog. Είτε λίγες μέρες πριν τα Χριστούγεννα, συνήθως ξεκινάνε την 1η, νομίζω Δεκεμβρίου και πάνε μέχρι τις 25, αλλά εγώ δεν θα μπορούσα να το κάνω με τίποτα αυτό, γιατί ακόμα στο edit είμαι καινούρια και δεν έχω και υπολογιστή σε αυτή τη φάση. Και αυτός είναι και ο λόγος, βασικά ήθελα να σας το πω, αυτός είναι ο λόγος ο οποίος δεν ανεβάζω τελευταία βίντεο. Ο υπολογιστής μου τα έχει παίξει, αργεί απίστευτα πολύ και μου έχουν σπάσει τα νεύρα γιατί δεν μπορώ να κάνω δουλειά. Δεν συνδέεται, ξέρω, εξωτερικό σκληρόσμα εκεί, οπότε έχει πολλές δυσκολίες και όταν έχεις πολλά κολλήματα, 1, 2, 3, 5, 10, μετά βαριέσαι να κάτσεις να κάνεις edit. Το κλείνω καλύτερα, μην τρώω μπαταρία και χώρο. Θα τα πούμε σε λίγο. Και αυτός είναι ακριβώς ο λόγος που δεν θέλω να στενώνω τα μαλλιά μου. Πάω να βρω τα αδέρφια μου γιατί δεν ξέρω που πήγανε και πες να τα χάσα λίγο. Εδώ κάνει πάρα πολύ ζέστη. Γεια! Δείτε μέρα. Αυτό που έχει γίνει είναι ότι εγώ κατέβηκα κάτω να βρω τα αδέρφια μου και αυτά έχουν εξαφανιστεί. Τους βρήκα τελικά, μετά από 15 λεπτά. Ανεβήκαμε από την πάνω μεριά του νησιού κοντά στο κάστρο που λέγεται... πώς λέγεται αυτή η μεριά? Είναι τα πιο αρχοντικά σπίτια εδώ υποτίθεται. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Κάναμε στάση για να φάει η μικρή... σταμάτα. Για να φάει η μικρή το γλυκό της, γιατί δεν μπορούσαμε να προχωρήσουμε. Και μάλλον θα αρχίσουμε να πηγαίνουμε προς τα πίσω, γιατί ψιλοκουράστηκε και η μικρή. Δεν ψιλοκουράστηκα. Απλά δεν τραγουδάει. Τραγουδάω, αλλά εσείς δεν το ακούτε. Είμαι σε ένα από τα πιο κεντρικά σημεία και μιλάω στην κάμερα μόνη μου και φαίνεται κάπως γιατί είμαι μόνη μου εδώ που είμαι, αλλά δεν πειράζει. Έχω κάτσει τώρα στον ήλιο και περιμένω τα αδέρφια να τελειώσουν από μερικά σπίτια εδώ κοντά και εγώ απολαμβάνω τον ήλιο και τη ζεστασιά. Έχει λίγο αεράκι, αλλά είναι τέλεια. Και βλέπω τους περαστικούς. Έχουμε οδούς και στο Καστελόνι. Λούκι! Ως χάτε μπάουτσια! Να τα πούμε! Αυτή η πιπεριά έχει μοβ πιπεριές. Κλείεται.
πήρα τους υπόλοιπους φακούς, παίρνω το ποδήλατο και πάω βόλτα. Με πήρε ο ύπνος. Με πήρε ο ύπνος εδώ στον ήλιο. Ο ήλιος είναι υπέροχος. Βασικά έλεγα να φέρω μαζί μου μαγιό και δεν έφερα. Και θέλω να κάνω μπάνιο στη θάλασσα. Είμαστε στο σπίτι. Στην οικογένεια παίζουν και από ένα όργανο. Ο Ιγαχά και τον νονό που έπαιζε στο ούτι σάζι. Ναι, έπαιζε και ο Νικόλαος, τώρα παίζει και η μαμά. Α, λες να το βγάλω και εγώ στην κιθάρα, να είναι εύκολο. Κομπανιαμέντο πας. Τι είναι το κομπανιαμέντο? Ακολουθείς, απλά ακολουθείς. Έχω κάτι χρόνια να παίξω. Δεν παίζει ρόλο, το κομπανιαμέντο είναι σταθερό. Πάω να δοκιμάσω. Ωραία. Τώρα ψάχνω τις νότες. Τις νότες για να δω πώς θα Αυτό δεν μπορώ να το βγάλω, το συγκραυγεί και τώρα τι θα το ξαναδώ. Γιατί ο Νικόλος μου έχασε το χαρτάκι. Επειδή αγγίζει τα πράγματά μου. Τα άγγιζα. Τα αγγίζεις. Πώς και με χάσεις καμιά φορτή, Μια φορά την έκανα εγώ τώρα και έτσι. Δεν πίνουμε αλκοόλ σήμερα, Ναι, να δω πώς θα το κάνω αυτό. Πείτε τη Ράντλερ με γκουαράνα. Έχει μόνο καφέινη, είναι χωρίς αλκοόλ. Ναι, δεν νομίζω να με αφήσουν χωρίς αλκοόλ εντελώς, αλλά... Όχι! Όχι! Στην τηλεόραση είναι πολύ καλό για την κιθάρα. Δεν σας το κάνω. Όχι! Δεν θα κάνεις και κάτι άλλο. Ξάσκει. Κάτι... Όπα, περίμενε λίγο. Ανοιχτή ήθελε. Δεν πειράζει, πάρτε από εκείνο το σημείο. Ωραία. Θα κάνεις... Ξαναπαίξε μου για την αρχή. Τα παιδιά τα λένε στο πολεμικό και εγώ έχω έρθει στο ιατρείο να πάρω κάτι εθελοντές που έχουν έρθει για τους πρόσφυγες. Γιατί με βρήκα στον δρόμο και μου είπαν ότι αν ήθελα να έρθω να πάω μάλλον να δω τους πρόσφυγες, να βοηθήσω τη σύντηση κλπ. Οπότε ήρθα εδώ, τους περιμένω τώρα. Λογικά σε λίγο θα με ανοίξουν, θα έρθουν, δεν ξέρω. Θα πάμε πάνω να δούμε τι παίζει. Ναι, έχω βάχος. Να αγαπάτε περισσότερο. Αυτό. Πολύ κοινότυπο, πολύ μπανάλι, πασέ, δεν ξέρω. Αλλά ισχύει. Αυτό. Αυτή ήταν η μέρα μου. Δεν θα ευχηθώ καλά Χριστούγεννα, ακόμα και αν έχει περάσει η μέρα. Γιατί μου αρέσει να fact. Γιατί μου αρέσει να εύχομαι γιορτές, γενέθλια κλπ. Αφού ξημερώσει ο ήλιος, όχι πριν. Οπότε θα το πούμε αύριο. Αύριο το πρωί έχουμε πει ότι θα πάμε εκκλησία. Οπότε θα το πούμε αύριο το πρωί. Αυτά από μένα. Καλό βράδυ. Γεια σας.